Συνταγές από το χωριό, επεισόδιο 1. Cinnamon roll. Ψέματα δεν θα σας πω. Είναι η πρώτη φορά που το φτιάχνω, αλλά μάλλον είναι από τα καλύτερα cinnamon roll που έχω φάει. Βέβαια, εντάξει, το χωριό μου φημίζεται κιόλας. Παρόλο λοιπόν που τα έκανα μαντάρα στο μεγαλύτερο κομμάτι της συνταγής και των βημάτων, όπως για παράδειγμα ότι μου κόλλησε στα χέρια η ζύμη, ή ότι χρειάστηκε να διπλώσω και να ξαναδιπλώσω το ζύμη 2 φορές, ή ότι χρησιμοποίησα ένα εντελώς λάθος μπολ για το πρόστιμο το οποίο έφτιαξα, η συνταγή ήρθε να σβήσει τις αμαρτίες μου και να με δικαιώσει. Δεν λέω, φυσικά βοηθάει και το edit.